Καλώς ήρθατε στην Πολιτική Εξίσωση, το podcast που φιλοδοξεί να γεφυρώσει το χάσμα μεταξύ πολίτων και πολιτικής. Σε κάθε επεισόδιο θα φιλοξενούμε άνθρωπους καλλιτέχνες, επιχειρηματίες, ακτιβιστές, άνθρωπους που δεν έχουν άμεση σχέση με την πολιτική και μέσα από μια χαλαρή συζήτηση, μια αυθεντική συζήτηση, θα μπορούμε να δούμε αυτά τα πράγματα που υπολείπονται και λείπουν από την πολιτική, ούτως ώστε να μπορεί να γίνει πραγματικά επικοδομητική για το καλό των πολιτών μας. Ακούγοντας αυτούς τους ανθρώπους, θα μπορούμε να διαμορφώσουμε μια τέτοια εικόνα που θα έπρεπε να έχει η πολιτική. Δηλαδή, με άλλα λόγια, η πολιτική πώς θα έπρεπε να είναι, η πολιτική αλλιώς. Η πολιτική εξίσωση φιλοδοξεί να γίνει ένας χώρος όπου θα ακούγονται αυτές οι διαφορετικές φωνές και να προσεγγίσει πέρα από τις συνήθεις πολιτικές αντιπαραθέσεις, οι οποίες είναι άγονες και απλά διώχνουν τον κόσμο από την πολιτική, στην πραγματική αλλαγή που πρέπει να έρθει για να γίνει επικοδομητική αυτή η συζήτηση και ο διάλογος. Μέσα από ειλικρινείς συζητήσεις και την ανταλλαγή απόψεων, επιδιώκουμε να εμπνεύσουμε ένα πιο επικοδομητικό διάλογο και να ενθαρρύνουμε μια πολιτική που ανταποκρίνεται πραγματικά στις ανάγκες της κοινωνίας. Ο πρώτος μας καλεσμένος, ο οποίος μας κάνει και ποδαρικό, και ελπίζω να είναι καλό το ποδαρικό του σε αυτή την αρχή που κάνουμε, δεν χρειάζεται ιδιαίτερες συστάσεις. Είναι ένας άνθρωπος που προσφέρει άφθονα το γέλιο και κάνει συγκεκριμένη μέρα της εβδομάδας πολύ πιο όμορφη για όλους μας. Θα ήθελα να καλωσορίσω, χωρίς την οποιαδήποτε μουσική υπόκρουση από τον αγαπητό Τεύκρο, τον αγαπητό Λούι Πατσαλίδη. Λούι, καλώς όρισες. Γιώργο, με ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Σου εύχομαι καλή επιτυχία και ελπίζω να είμαι γουρλής. Και εγώ το εύχομαι, νομίζω θα είσαι. Βασικά, Λούι μου, αυτή η προσπάθεια είναι κάτι έξω από το κουτί. Ναι. Δεν είναι τόσο θα συγκεντρωθούμε στα της πολιτικής, αλλά θέλουμε να ακούσουμε από ανθρώπους οι οποίοι, όπως είπα πριν, από ανθρώπους που είναι έξω από την πολιτική, αλλά είτε με τον ένα είτε με τον άλλον τρόπο, έχουν μια αντριβή πώς θα έπρεπε να αλλάξουν τα πράγματα, πώς θα έπρεπε να είναι τα πράγματα. Και γι' αυτόν, πριν μπούμε στη συζήτηση, επειδή είσαι ένας από τους ανθρώπους που σε τροφοδοτάει η πολιτική, κάθε Παρασκευή βλέπουμε αυτόν το πράγμα που γίνεται κάθε φορά. Ήθελα έτσι λίγο την άποψη σου. Κοίτα, αν το δούμε από πλευράς σάτυρας και τα λοιπά, δεν μηνίσκουμε ποτέ χωρίς υλικό. Υπάρχει άφθονο. Εντάξει. Τώρα, αν εγκαλώνουν το πράγμα, σίγουρα είναι καλό. Δηλαδή, μακάρι να μην είχαμε να σατυρίσουμε πολιτικά και να βρίσκαμε άλλους τομείς να ασχοληθούμε. Αλλά δυστυχώς είναι τόσα πολλά και τραγελαφικά που συμβαίνουν στον τόπο που μας τροφοδοτεί με πάρα πολύ υλικό. Ναι. Αν έπρεπε να πεις αν η πολιτική σκηνή ήταν ένα stand-up comedy. Ναι. Έχεις πολλούς που έχεις στο μυαλό σου ότι θα μπορούσαν να κάνουν την έναρξη. Βέβαια. Προκαλώ τον κόσμο να κάτσει να δει μια συνεδρία της Βουλής και θα έβρει αρκετούς οι οποίοι θα μπορούσαν να... Πολλές φορές πιάνω τον εαυτό μου επειδή παρακολουθώ τη συνεδρία της Βουλής κάθε εβδομάδα. Δηλαδή, αν δεν το δω live την Πέμπτη, είναι να το δω μετά διαδικτυακά. Και για σκοπούς δουλειάς όσον αφορά την εκπομπή στην τηλεόραση, αλλά και για να έχω άποψη στο τι συμβαίνει και πώς συμπεριφέρονται. Υπάρχουν πάρα πολλοί που θα μπορούσαν να ήταν. Έτυχε μέσα από την. Επειδή είπες ότι ενημερώνεσαι, πολλά σωστό. Μέσα από τούτα ούλα που βλέπεις, έτυχε φορά να πιέσεις τα μαλλιά σου και να πεις «Εν μπορώ να πιστέψω ότι άκουσα το πράγμα ή έγινε το πράγμα» και να είναι αμέσως ένα κλικ για να κάτι που να παίξει στην εκπομπή. Συνέχεια. Δηλαδή, πολλές φορές είπα, ρε παιδί μου, η συνεδρία της Βουλής έτσι όπως είναι παίζει αυτούσια μες στην εκπομπή. Πρέπει να τιμήσουν το πράγμα για την πολιτική σκηνή. Με αυτό λέω ότι δυστυχώς και είναι κάτι που γίνεται τώρα. Κάτι που γίνεται, πιστεύω πάντα, απλά ο κόσμος δεν έχει τα μέσα να ενημερωθεί και να το δει. Τώρα λόγω του και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Και επίσης όμως πιστεύω ότι ο κόσμος δεν μπαίνει να δει. Γενικά υπάρχει μια απαξίωση όσον αφορά την πολιτική με ήττα και τους πολιτικούς. Και
είναι και σωστό το πράγμα. Δηλαδή θα έπρεπε ο κόσμος να ενημερώνεται πιο έντονα για να έχει απαιτήσεις. Όμως, μια σειρά από παράγοντες που έφεραν το πράγμα, την απαξίωση. Ξεκινώντας, ας πούμε, από απλά πράγματα. Δηλαδή, πλέον βλέπω ότι δεν υπάρχει εμπιστοσύνη στους πολιτικούς. Υπάρχει έλλειψη εμπιστοσύνης. Δηλαδή, όταν θεωρείς ότι διούν υποσχέσεις, μεγάλα λόγια, μεγάλες κουβέντες, δεν τηρούν τίποτε, υπάρχουν σκάνδαλα, υπάρχει διαφθορά, δεν παίρνουν προσωπική ευθύνη. Σύρνητα ο ένας πας τον άλλον. Δηλαδή, οι νυν φταίουν τους προηγούμενους, οι προηγούμενοι φταίουν τους προπροηγούμενους. Δηλαδή, είναι ένα πράγμα το οποίο θωρεί ο κόσμος και δει οι νέοι, που είναι οι αυριανοί πολίτες που είναι να πάρουν στα χέρια τους την εξουσία, και υπάρχει τούτη η απαξίωση, τούτη η αδιαφορία. Υπάρχει όμως, Λουί μου, μέσα σε τούτα, επειδή είπες μου ότι παρακολουθάς τους, υπάρχει κάτι το οποίο εσύ είδες ποτέ σου, ότι μπορεί να ήταν όντως κάτι καλό, αλλά θεώρησες ότι είναι κόκκινη γραμμή και ότι εγώ το πράγμα δεν θα το κάνω. Δηλαδή, ένιωσες το ποτέ ότι μπορεί να ήταν καλό υλικό για την εκπομπή, αλλά θεώρησες ότι δεν το κάνω, το πράγμα είναι κόκκινη γραμμή. Κοίτα, θα σου απαντήσω γενικά, εντάξει, για τα όρια. Για τα όρια που υπάρχουν στην οποιαδήποτε μορφή τέχνης. Δηλαδή, υπάρχουν όρια ή δεν υπάρχουν όρια. Πού μπαίνει το όριο, ποιος βάζει το όριο. Εγώ θα σου πω με έναν διαφορετικό τρόπο. Η οποιαδήποτε μορφή τέχνης, είτε θέλεις ονόμαστη ζωγραφική, είτε θέλεις πετυμπίηση, είτε σάτυρα, είτε μουσική, είτε οτιδήποτε, δεν έχει όρια. Μπορεί να πιάσεις ένα άσπρο χαρτί και να σχεδιάσεις ό,τι μπορείς να φανταστείς. Τούτη είναι τέχνη. Ναι. Λοιπόν, δεν μπορείς να βάλεις την τέχνη σε καλούπι και να πεις έχει όριο το πράγμα. Τα όρια μπαίνουν από τον άνθρωπο που ασκεί την τέχνη. Εκαναπόκειται στον άνθρωπο που ασκεί την τέχνη. Βέβαια, στον ζωγράφο, στον ποιητή, στον κωμικό, βάσει των πεποιθήσεων του, πώς αντιλαμβάνεται τα πράγματα γύρω του, τα πιστεύω του, το πώς μεγάλωσε, σε ποια κοινωνία ζει, τα βιώματα του γενικά. Τα βιώματα του. Και ο ίδιος που ασκεί την τέχνη θέτει κάποια όρια, εάν θέλει. Που για μένα εκεί, εάν τώρα κάτι το οποίο εσύ, σαν Γιώργος, είπες, το οποίο εμένα δεν μου αρέσκει, θα ευχηθώ ούτε να πεθάνεις, ούτε να σου πω να έρθω να σε δέρω, ούτε να μπω μέσα να σπάσω την έκθεση τέχνης που έκαμες. Απλά δεν θα έρθω να πληρώσω εισιτήριο, να δω, να αγοράσω το βιβλίο σου, το ποίημα σου, τον πίνακα σου, να έρθω την παράσταση σου. Το να εκφράσεις όμως τη διαφωνία σου σε κόσμια επίπεδα. Εννοείται. Μπορώ να πω ότι εμένα τούτος ο πίνακας που βλέπω απέναντι μου, το ποίημα που δεν με χαρακτηρίζει εμένα. Ρε φίλε, μου αρέσκει, είναι του γούστου μου. Τελεία, νότσαμε, πάω παρακάτω. Άρα θεωρήσω αν τραβούμε σε θέματα ακραίες συμπεριφορές. Βέβαια, οτιδήποτε έχει να κάνει με τα άκρα δημιουργεί άλλα προβλήματα. Αντιδράσεις. Επειδή είπαμε το πριν, είπες το στην αρχή, πώς θα περίγραφες την ατμόσφαιρα στη Βουλή των Αντιπροσώπων, όπως την παρακολουθάς. Μα λέω το ευθαρσώς και στην εκπομπή, ότι παραήρει. Βέβαια υπάρχουν άτομα, εννοείται, που είναι σοβαροί, που είναι υπεύθυνοι, που έχουν, και υπάρχουν κι άλλοι που είπα σας, απλά κάτσετε να παρακολουθήσει ο κόσμος τη Βουλή και να καταλάβει ποιοι πρέπει να τζάμε και ποιοι όχι. Άρα είσαι πουτζίνους όμως, με την πάσα που μου κάνεις, είσαι πουτζίνους που όντως αναγνωρίζουν ότι δεν είναι όλοι το ίδιο. Εννοείται. Γιατί επειδή έχει πολύ κόσμο και μια τάση που βλέπουμε τώρα τελευταία, νιώθω την εγώ και εσύ φαντάζομαι, τσουβαλιάζουμε τους ούλους ότι είναι όλοι το ίδιο. Όχι, δεν μπορείς να τους τσουβαλιάζεις. Άρα υπάρχουν και μονάδες. Αυτό λέω, ότι υπάρχουν άτομα τα οποία σοβαρά έχουν επιχειρηματολογία, και υπάρχουν και άλλοι που είναι απλά για να είναι. Γι' αυτό που πολλές φορές σκέφτομαι και λέω, μήπως τελικά είναι σωστό η οριζόντια ψηφοφορία. Δηλαδή να επιλέξεις κάποια πρόσωπα, γιατί θεωρώ ότι έχει άξιους πολιτικούς και στο συναγερμό, και στο ΑΚΕΛ, και στο ΔΙΚΟ, αλλά το να πάω να δω την ψήφο μου, παράδειγμα, σε έναν βουλευτή, επειδή είμαι του συναγερμού και πρέπει να ψηφίσω 4 άτομα, ας πούμε, μπορεί να άτερε βάρτου και εκείνου. Μα το άτερε βάρτου και εκείνου, το άτερε βάρτου και εκείνου μπορεί να φύγει βουλευτής.
Ναι, συμβαίνει. Καταλαβες. Άρα εσύ θεωρείς ότι αν μπορούσε να εφαρμοστεί η οριζόντια ψηφοφορία θα Με ήταν έναν κάτι... τρόπο που να μην κινδυνεύει το σύστημα. Γιατί έχει και άτομα που είναι υπέρ, έχει άτομα που είναι κατά. Εντάξει, η ανησυχία που υπάρχει, και θέλω την άποψή σου σε τούτο, είναι Ναι. ότι νιώθουν ότι αν υπάρχει οριζόντια ψηφοφορία θα επιλέγει έναν κόμμα το οποίο είναι μεγάλο και έχει αρκετή δύναμη στους ψηφοφόρους, ότι μπορεί να στείλει, να τα κατευθύνει τον κόσμο ποιο θα βγάλει από το Α ή το Β ή το Γ κόμμα. Άρα μια ανησυχία που υπάρχει ότι μπορεί να επηρεαστεί η αγνή βούληση του κόσμου. Μα γι' αυτό λέω ότι πρέπει να μπουν οι δικλείδες ασφαλείας που να το εξασφαλίσουν ότι δεν θα γίνει το πράγμα. Δεν είμαι ειδικός, ούτε ξέρω πώς μπορεί να γίνει. Κάτι που πληροφοριακά, που κάτι που εξεργάζονται τώρα. Απλώς λέω ότι καλύτερα στη Βουλή που σε εκπροσωπεί στο τέλος της ημέρας να έχεις άτομα που σε εκφράζουν παρά άτομα τα οποία σε εκφράζουν. Επειδή δεν πρόκειται μόνο για τη Βουλή, πρόκειται για όλο το πολιτικό σύστημα. Θέλω να μου πεις, εάν η πολιτική στην Κύπρο, και μπαίνω λίγο στον τομέα σου τώρα, ήταν έναν είδος serial. Ναι. Είναι τα serial ήταν να τα. Σίγουρα κομμωδία. Θα μπορούσε να τα. Θα μπορούσε κάποιον να πει μπορεί να ήταν και δράμα. Μπορεί να ήταν. Ξέρεις, πολλές φορές. Όχι πολλές φορές. Σχεδόν πάντα η κομμωδία φκένει από πολλά δραματικές καταστάσεις. Ναι. Και πάντα στη σάτυρα και στην κομμωδία υπάρχει ένα πολλά σοβαρό κείμενο το οποίο είναι υποβόσκει που κάτω. Ναι. Απλώς αναπόκειται στον δέχτη εάν θα το αντιληφθεί αμέσως ή αν θα χρειαστεί λίγο χρόνο να περάσει για να καταλάβει τι είναι που θέλω να πω. Άρα με τους δικούς σου όρους είναι κομμωδία, αλλά έχει που κάτω. Έχει υπόβαθρο πολλά δραματικών. Πολλά δραματικών. Άρα αν καλύτερα όμως να φεύγαμε και από την κομμωδία και από το δράμα και να ερχόμαστε σε κάτι πραγματικό. Ναι, στην πραγματικότητα και να καταλάβεις ότι ο άλλος που φκένει τα μέσα μιλάει είναι και άλλα κίνητρα. Στο πίσω μέρος του μυαλού του, για ιδίον όφελος. Ότι είναι πιο έτσι αυθεντικός, ότι είναι πιο ειλικρινής. Μα εν τω που σου λέω ότι ένας από τους λόγους της αποξένωσης είναι και η γλώσσα που χρησιμοποιούν οι πολιτικοί. Δεν φτάνει στον κόσμο, δεν φτάνει στους νέους. Δεν είναι κατανοητή. Οι Κινέοι δείχνουν ότι αποστρέφονται σε μεγαλύτερο βαθμό βάσει των αριθμών τη ψηφοφορία. Εξού νομίζω ότι είναι. Βάλω το έτσι μες στη συζήτηση. Πρόσφατα είναι μια συζήτηση ψηφοφορία στη Βουλή για να δοθεί δικαίωμα ψήφου στους πάνω των 17 αντί 18, Ναι. το οποίο νομίζω είναι να ισχύσει από τις επόμενες Ναι. εκλογές. Πιστεύεις προς τη σωστή κατεύθυνση το συγκεκριμένο? Ή θα έπρεπε να είναι μια πιο συνολική? Αφήξεις, Γιώργο μου. Είναι εξής αφήξεις. Δεν μπορείς να ξέρεις. Έχει άτομα από 17 χρονών και είναι πιο όριμοι και από 35άριδες. Δεν μπορείς να ξέρεις τι είναι σωστό και τι είναι λάθος εάν δεν εφαρμόσεις κάτι και να το δεις στην πορεία. Δηλαδή στην πράξη. Ναι, δηλαδή δεν μπορείς να το ξέρεις το πράγμα. Έχει 35άριδες που συμπεριφέρονται πιο ανώρημα από 15χρονους. Δεν μπορείς να το ξέρεις. Τώρα να μου πεις όσο μεγαλώνεις και ζεις και βλέπεις πράγματα και αποκτάς εμπειρίες, σίγουρα έχεις μια πιο σφαιρική άποψη. Δηλαδή εγώ στα 44 μου δεν μπορώ να φανταστώ πράγματα τα οποία έκανα στα 17 μου και λέω τώρα Παναγία μου έκανα έτσι πράγματα, συμπεριφερούμουν, σκέφτομαι με τον τρόπο. Γι' αυτό που σου λέω ότι ανάλογα με η εποχή που ζεις, αλλάζεις πάρα πολλά τον τρόπο σκέψης σου και το πώς συμπεριφέρεσαι γενικότερα. Δεν είναι κακό μεγαλώνοντας και αποκτώντας εμπειρίες να αλλάξεις και τρόπο σκέψης και απόψεις. Δηλαδή δεν μπορώ να σκέφτομαι το ίδιο που σκέφτομαι στα 25 μου, στα 44 μου. Με τόσα πράγματα που αλλάξαν γύρω μας. Ακριβώς. Άρα, ναι, πολλές φορές και είναι αυτό που θα λέω, μα γιατί είχα πει. Να σου το πω όσον αφορά σάτυρα. Έπιασα πολλές φορές κείμενα μου που πριν 20 χρόνια και θκεύασα τα και λέω, Παναγία μου, μα λάλλουν έτσι πράγματα. Δηλαδή τώρα δεν υπάρχει περίπτωση να πω έτσι. Γιατί εν κάποια πράγματα τα οποία το 2006 ήταν ok να τα πεις, το 2025 δεν είναι ok να το πεις. Τούτο μπορεί να θεωρηθεί και ορίμανση. Και ορίμανση, αλλά και πώς αλλάζει η κοινωνία και πώς αλλάζει ο τρόπος που αντιλαμβάνεσαι τα πράγματα και πληροφορίες που δεν υπήρχαν τότε και έχεις τώρα, μελέτες που έγιναν, έρευνες κτλ. Τα οποία δεν τα είχαμε το 2006 και έχουμε τα όμως τώρα. Επειδή πάνω κάτω είμαστε της ίδιας γενιάς, Ναι. ήθελα να θωρείς τη διαφορά. Επειδή παρακολουθήσα τις εκπομπές σου και το Louis Night Show που δείχνεις καθαρά τη διαφορά. Εμείς που μεγαλώσαμε στα 80s, στα 90s με τα τώρα. Ναι. Είναι πολλά πιο εύκολη πληροφορία τώρα. Άρα γίνεσαι πιο κριτικός.
Εννοείται, απλώς πρέπει να αντλείς τη σωστή πληροφορία και να μην πέφτεις σε παγίδες, γιατί υπάρχει και πάρα πολύ παραπληροφόρηση. Τα fake news. Και τα fake news, και παραπληροφόρηση, και πρέπει να είσαι πολλά προσεκτικός στις πηγές τις οποίες ανατρέχεις για να μάθεις κάποιες πληροφορίες και να μην πέφτεις στις παγίδες. Να έχεις τα μάτια σου ανοιχτά και τα αυτιά σου και να βγάλεις δικό σου συμπέρασμα. Δηλαδή, να μην ακολουθείς τυφλά κάτι που είπε κάποιος επειδή το είπε κάποιος. Να έχεις δική σου άποψη. Να το κοιτάζεις στο βάθος, να βάλεις από διαφορετικές οπτικές γωνίες τα πράγματα. Μάλιστα. Και να έχεις μια καλύτερη εικόνα ως προς το τι σχηματίζεις ως άποψη πριν να βγεις προς τα έξω. Φυσικά, να μου επιτρέψει επειδή ζω το πράγμα, πολλές φορές είναι πάρα πολύ εύκολο να πιάμε κάτι το οποίο ευκεί στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και να πιάμε να το χτυπούμε, να δημιουργούμε εντυπώσεις και θα νομίζω λείπει μας και στους πολιτικούς αλλά και στον κόσμο τούτη κριτική σκέψη, η πιο βαθιά κριτική σκέψη που θεωρώ ότι ήταν να φέρει καλύτερα αποτελέσματα. Άποψη μου. Μα δεν είναι διαφορά. Πρέπει να το ψάχνεις και πρέπει να προβληματίζεσαι. Πάμε σε κάτι που θέλω να σε ρωτήσω. Επειδή ασχολείσαι με σάτυρα και βλέπουμε συνέχεια αστεία πράγματα όπως είπες και εσύ που γίνονται ή που χρησιμοποιούνται από ανθρώπους στον τέχνη τους, στον συγκεκριμένο προς εσένα. Ποιο θα έλεγες ότι ήταν το πιο, έτσι, το πιο viral αστείο που σου έφκαλε ποτέ η πολιτική ζωή του τόπου? Δηλαδή μπορεί να είναι μια λέξη, μπορεί μια δάπα. Ναι, κοίτα, έχει αρκετά. Δηλαδή, ας πούμε, ο Ζαχαρίας ο Κουλίας, ξέρουμε ότι είτε προεδρεύει της Βουλής, είτε μιλά στην Ολομέλεια, είτε σε έναν τηλεοπτικό πάνελ, ξέρουμε ότι βγάλει αρκετό υλικό για σάτυρα. Ένα που γίνα ήταν όταν ήταν με το δίπλαρο. Με το Μακάριο που του βάλουν τα ηχογραφήσεις του Μακαρίου, που του είπε σιωπαρέ σου και εδώ και του είπα στο χέρι. Τα πράγματα. Του ήταν πολύ χαρακτηριστικό. Έχει πάρα πολλά πράγματα που έγιναν viral, αλλά και που μου έμεινε έτσι πιο έντονα πουλά εν τούτο. Δηλαδή τούτη σκηνή που του φακάπα στο χέρι και του σιωπαρέσει. Πριν νομίζω έχει και καιρό που έγινε. Πρέπει να έχει 7-8 χρόνια. Και έπαιζε με τις ομιλίες του Μακάριου που το κινητό. Ήταν... Εγώ για να με δίκαιος είδα το που η δική σου είναι εκπομπή. Και τραγικών και κομικών ταυτόχρονα. Πιστεύεις όμως, και μπαίνουμε έτσι λίγο πιο βαθιά σε αυτό που μου πες πριν, μες τα πράγματα που απαξιώνουν την πολιτική, του εσύ συμπεριφορές, όχι σαν μπορεί να το δει και ο άλλος και να γελάσει και λίγο. Εν νομίζω να μες τα πράγματα που πιο στην αστεία πλευρά. Ναι, εν νομίζω. Έχει πολλά πράγματα άλλα που σε κάνουν, και που σου είπα, δηλαδή υποσχέσεις, τα λόγια, τα μεγάλα που υπόσχεσαι και θεωρείς ότι... πρόσεξε, δεν έχει να κάνει μόνο με την πολιτική. Γενικά της κοινωνίας. Γενικά πράγματα τα οποία, ας το κάνω παράδειγμα. Στείλαμε ένα μήνυμα πριν 1,5 χρόνο, είμαι σίγουρος να 1,5 παραπάνω, ότι η διάβαση και μέσα στο roundabout στη Λακατάμνα, που χωρίζει τη Λακατάμνα με το Στρόβολο, είναι σε κακό χάλι. Δεν έχει ούτε ρεύμα ούτε τίποτε. Και φοβάται ο κόσμος που θέλει να διασταυρώσει ο δρόμο να χρησιμοποιήσει την υπόγεια διάβαση για να περάσει απέναντι. Και πία. Και όντως, δεν είχε ούτε ρεύμα, ήταν ξημαρισμένα, ο τσιπών μπορείς να φανταστείς. Μια κατάσταση όχι τριτοκοσμική. Δηλαδή, με τεγίν των καιρών του Εσκομπάρ μπορούσες να κυκλοφορήσεις πιο εύκολα. Δηλαδή, extreme παράδειγμα για να δώσεις έμφαση. Λοιπόν, και πια έκανα το εγώ και στείλαν επιστολές οι δημάρχοι και τότε Στροβόλου και Λακατάμνας ότι είναι το δημοσίων έργο. Δεν είναι της ευθύνης τους. Και απάντησαν τα δημοσία έργα, επώνυμα, ότι βεβαίως θα επιληφθούμε άμεσα του θέματος. Περνούν 6-8 μήνες και πάω το ξανακάμνω, στο ίδιο χάλι. Και ονομάζω πλέον εκείνο που υπόγραψε την επιστολή, ότι τι σημαίνει... Κάμε στο live, ναι. Ναι, τι σημαίνει εύλογος χρόνος. Τι σημαίνει εύλογος. Δηλαδή, σε εύλογο χρόνο με τις ηλεκτροπαραγωγικές υπηρεσίες και θα επιληφθούν. Λοιπόν, 1,5 χρόνο μετά είναι στην ίδια κατάσταση. Ακόμα παραμένει έτσι. Ακόμα παραμένει έτσι. Δηλαδή, τι άλλο πρέπει να κάνεις. Πώς θα έβρεις το δίκαιο σου. Τούτον όμως πολιτική... Δηλαδή, ευκάλαμε το στην τηλεόραση. Δηλαδή, τι άλλο πρέπει να γίνει. Βέβαια είναι πολιτική. Βέβαια είναι πολιτική. Όπως ο πρόεδρος έταξε να σαστεί πόρτα στο γενικό νοσοκομείο. Και λέω μόνο για αυτό το πράγμα. Εν ούλες έτσι. Δηλαδή, οι παραπάνω... Οι υπόγειες έτσι είναι. Ναι, έτσι είναι το πράγμα.
Δηλαδή, με τις στάσεις, ελάωσα για τις στάσεις. Πήγαμε, βάλαμε μπαγκάκι, γελούσαν, αλλά εν τω που σου λέω ότι υπάρχει ένα πολλά πιο σοβαρό κείμενο που κάτω. Δηλαδή, το αστείο είναι το μπαγκάκι, ότι πήγαμε εμείς και βάλαμε μπαγκάκι για να κάθε ο κόσμος στις στάσεις. Είναι πολλά σοβαρό όμως. Δεν πρέπει να μην ίσχυσεις ότι είναι αστείο. Να μπαίνεις στο βάθος, λες εσύ. Ακριβώς. Και αμέ προβληματιστήκανε, κάμανε, δηλαδή ταράξαμε λίγο τα νερά. Γενικά όμως, θωρείς, δηλαδή λαλεί ο κόσμος, λαλίστα, είναι λαλότα, ποιος τα ακούει. Άντε σε ευκήκα τσίπατα εγώ, ποιος τα ακούει. Έχεις ένα βήμα ο οποίος λειτουργά και πολλές φορές λειτουργά. Και πολλοί άλλοι μα γιατί συνέχεια, διότι, να σου πω ένα πράγμα, στη σάτυρα, στην πολιτική σάτυρα, η εκάστοτε κυβέρνηση έχει την μερίδα του λέοντος. Αφού είναι εκείνοι που φαίνονται. Είναι εκτελεστική εξουσία. Καταλαβαίνεις, είναι εκείνοι που είναι εκτεθειμένοι. Άρα, δεν σημαίνει ότι επειδή λαλώ για το δίκο, για την ΕΔΕΚ, σημαίνει ότι υποστηρίζεις τους μεν ή τους δε. Απλά εκείνοι φαίνονται παραπάνω. Όταν υπάρχει κάτι, αφού οι άλλοι κοιμούνται. Μα τούτον. Δεν γίνεται τίποτα. Δηλαδή, πολλές φορές λέω ρε, μα έχουμε αντιπολίτευση. Δεν που γίνεται. Δηλαδή, πού είναι οι υπόλοιποι, αν υπάρχει. Δηλαδή, δεν βλέπω τίποτε. Εν τούτον που θωρεί ο κόσμος και απαξιώνει. Την πολίτευση πιστεύεις όμως ότι γίνεται για το καλό, όξα γίνεται απλά για ψήφους. Πολλές φορές γίνεται, τις πλήστες φορές, καθαρά για ψήφους. Ειδικά όσοι που πλησιάζουν εκλογές, θωρείς το πράγμα. Δηλαδή, δεν πρέπει να καταλάβεις και πολλά για να το αντιληφθείς τούτο. Δεν πρέπει να είσαι μες στα πράγματα για να το καταλάβεις. Μπαίνει παραπάνω εννοείς μες στο κομμάτι του ότι πάμε να πείσουμε τον κόσμο και το που τελικά φτιάχνει τον κόσμο στην απαξίωση. Ακριβώς. Εσύ προσωπικά, Λουί, τι είναι που απεχθάνεσαι, πες μου πολλά, τι είναι που προσωπικά, ως Λουίς, ό,τι αφορά θέματα υγείας και παιδείας. Δεν μπορώ να θωρώ να περιπέζουν το πράγμα. Δηλαδή, δέχομαι, ας πούμε, πονώ στο μάχη μου να πιένει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας στο Γενικό Νοσοκομείο και να το χαρακτηρίζει πρότυπο Γενικού Νοσοκομείου. Που τη στιγμή που 5 μέρες πριν είχα δικό μου άτομο μέσα και έδειξα τις φωτογραφίες στην εκπομπή, που χτύπα ξύλο, έσχιζες λίγο το πόη σου και έπουταν η μούχλα στον μπάνιο, που λείπουν πλακάκια, ήταν να πάεις που μόλιση. Ή που είχα δημένο το γάντι, το χειρουργικό το γάντι που πάνω από τον ντους για να μένει στάσει το νερό. Και να μου λαλείς είναι πρότυπο νοσοκομείο. Δεν είναι πρότυπο νοσοκομείο. Μπορεί να γίνει πρότυπο νοσοκομείο, αλλά είναι. Τι είναι το που καθίστερα πιστεύεις να γίνει. Γραφειοκρατία, όξα η πολιτική βούληση. Πούλα. Εδώ το παράδειγμα με τη διάβαση, ρε φίλε. Τι είναι εκείνο που καθίστερα. Και γραφειοκρατία, και το ότι πιάνουμε τους μισθούς μας σιγά σιγά, με βιαζόμαστε, και τρώνε και σπάζουν, και χιλιάδια πράγματα. Που την παιδεία, η μεταρρύθμιση της παιδείας, είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο. Δεν μπορώ να το λύσω εγώ. Δεν μπορώ να το λύσω εγώ, ούτε είναι δική μου ευθύνη να λύσουμε το θέμα της παιδείας. Αλλά είναι κάποια πράγματα μιτσά που λαλείς και εσύ, παιδί μου, δεν τα θωρούν. Δηλαδή, εγώ θωρώ τα. Τούτοι που τα κάνουν και σχεδιάζουν, δεν τα θωρούν. Μπορούν να βρουν μια λύση. Έρχεται και το θέμα της αξιολόγησης των εκπαιδευτικών, που πολλοί θεωρούν σημαντικό του, ως προς το επίπεδο της παιδείας και των εκπαιδευτικών. Μα και μόνο η αξιολόγηση, Γιώργο. Είναι και η εκπαίδευση των πολιτικών. Το υλικό ο τρόπος πλέον, και το υλικό, και ο τρόπος διδασκαλίας, τα μέσα πλέον που υπάρχουν, η τεχνολογία. Δεν είναι μόνο όπως ήταν παλιά, μπαίνουμε μέσα 40 λεπτά, φτιάχνουμε διάλειμμα και ό,τι έπιανε ο καθένας τελείωσε. Πρέπει να δουν πώς προχωράς, πώς το εξυγχρονίζεις το πράγμα. Σε βάθος, όχι μόνο. Ακριβώς, η παιδεία δεν είναι κάτι το επιφανειακό. Και να φτιάχνουν τα λόγου κουβεντούες ότι ναι, τούτο είναι και εκείνο. Όχι, δεν είναι έτσι. Πρέπει να κάτσεις κάτω και να κάνεις ένα χρονοδιάγραμμα και να εφαρμόσεις κάποια πράγματα. Αλλά να τα εφαρμόσεις και να θεωρείς ότι εφαρμόζονται. Όχι να βάλουμε ένα air condition και να τα βάλουμε, πότε να τα βάλουμε και σχολικές εφορίες. Πολλά μεγάλο το κεφάλαιο. Επειδή ζούμε στην εποχή που λαλούμε συνέχεια Αντζολάς ότι είμαστε παραπάνω της εντύπωσης παρά της ουσίας. Ασπάζεσαι την άποψη ότι κάνουν από πλευράς του. Βέβαια, δηλαδή θα προτιμούσα να μην μιλά ο πολιτικός και να μιλούν τα έργα του. Αν πρέπει να μιλήσουμε για να τα προβάλλει, επειδή είμαστε και σε μια εποχή που ενημερώνουν όλοι που τα... Κοίτα, άμα τα κάνει, ας τα προβάλλει. Αλλά όχι να κερδίζει τις εντυπώσεις λέγοντας να το κάνω. Κλείουμε κάποια στόματα και τελειώνει. Άλλο παράδειγμα. Στην πόλη Χρυσοχούς. Εντάξει, δεν έχει χημείο το νοσοκομείο. Το περιφερειακό και πάνω. Δεν έχει. Λοιπόν, χρειάστηκε κάποιος χτύπα ξύλων να πρέπει να κάνει αναλύσεις η ώρα 3 το πρωί. Πρέπει να αφήνει να πάει στην Πάφο,
στο νοσοκομείο της Πάφου να κάνει αναλύσεις. Πρόσεξε τώρα, εντάξει. Λοιπόν, οι άνθρωποι διαμαρτύρονται. Πάνε, τάσσουν τους, λαλούν τους ναι και θα το κάνουμε και θα το ράνουμε και ξέρω εγώ, και στο τέλος της ημέρας ησυχάζουν, ξεχάνεται, φκένει κάτι άλλο στην επιφάνεια και πού να ξαναθυμηθούν. Δηλαδή δεν που πρέπει να κάνουν. Πρέπει να κόψουν τον δρόμο και να ψήνουν σούβλες για να ακουστεί το αίτημα τους. Ή πρέπει την επόμενη φορά που να πάει ο Υπουργός Υγείας και πάνω, εγώ αν ήμουν τζαμέ, θα να φύγει. Εννοείς που το νοσοκομείο για να λυθεί. Και που το νοσοκομείο και που είναι πολύ χρυσοχούς. Δεν θα αφήνει να φύγει. Σας μου το, αλλιώς δεν θα αφήσει. Δεν θα σε αφήγουμε να αφήσει. Φύγε, φέρε ελικόπτερο να σε πάρει. Δηλαδή πρέπει να φτάσουμε σε τέτοια σημεία. Όχι, το είσαι ένα ακραίες καταστάσεις. Ένα ακραίες, λαλώ σου ακραία παραδείγματα όμως, για να καταλάβεις τη σοβαρότητα. Δηλαδή υπόσχεσαι, αλλά δεν και κάνεις τίποτα. Αλλά λύτσε εσύ όμως ότι τούτες υποσχέσεις οθούν τον κόσμο σε ακραίες συμπεριφορές, γιατί περιμένουν την υπόσχεση. Και λαλώ σου έναν απλό πράγμα τώρα, εντάξει, που αφορά μια περιοχή που είναι και απομακρυσμένη. Δηλαδή, αν τους ανθρώπους δεν μπορείς να τους στηρίξεις, αλλά θέλεις την ψήφα τους. Ναι. Και βασικά, εγώ από κρατώ που τούτο που μου είπες τώρα, που θωρώ το ζώτο και εγώ, είναι ότι πολλές φορές ακουμπούμε την επιφάνεια, είπες το, εν εμβαθύνουμε, διούμε μια πρόσκαιρη λύση και στο τέλος της ημέρας κοιτάζουμε την ουσία. Έτσι το αντιλαμβάνομαι ότι το κατανοείς εσύ και που είναι τα πράγματα όλα που πιάνεις. Γίνουμε δέχτης πάρα πολλών παραπώνων. Εντάξει. Και δυστυχώς, που εγώ έχω μια σατυρική εκπομπή, ένα τηλεοπτικό show, εντάξει, που καλώς ή κακώς λέω πάρα πολλά πράγματα και καυστηριάζω πάρα πολλά πράγματα που γίνονται. Εντάξει. Λοιπόν, δεν κάνω όμως, δεν είμαι δημοσιογράφος, δεν κάνω διερευνητική δημοσιογραφία. Δηλαδή στέλνουν μου πάρα πολλά βίντεο, φωτογραφίες. Εγώ δεν μπορώ να πάω να κάνω δημοσιογραφικό ρεπορτάζ. Έτσι είναι δουλειά σου λοιπόν, το κάτω-κάτω. Ναι. Μπορεί να το. Που σε έναν, εγώ εντός το βλέπω, το να μου βγάλεις κάτι εσύ, έχει απόδειξη πίσω. Είτε το είναι βίντεο, είτε μια κανονικά. Θα μπορούσε να είναι και το έναυσμα. Το περιβόητο που λέμε όλοι στην πολιτική να φουγκραστούμε την κοινωνία, να το κάνουμε πράξη. Αλλά γίνεται. Άλλο παράδειγμα, πάλι με τα νοσοκομεία. Φτιάχνει προχτές, πότε ήταν, ο κύριος Χαριλάου και λέει ότι κλέφκουν τα αρμαράκια των νοσηλευτών στο Γενικό Νοσοκομείο. Βέβαια κλέφκουν. Ξέρεις πόσο εύκολα μπορεί να το κάνεις το πράγμα. Και ήταν τυχερός που την ημέρα που ήταν να κάνω την εκπομπή δεν είχα αυτοκίνητο και πρέπει να πάρω, αλλιώς να πάω να του δείξω εγώ με ποιον τρόπο. Αφού είναι ξέφραγο να μπορεί να μπεις που 1000 τόπους. Στο γενικό. Άρα θεωρείς ότι τα πράγματα πρέπει να εστιάσει το συγκεκριμένο στην υγεία παιδεία. Όχι μόνο τούτο. Γενικά θέλω να σου πω ότι λαλούμε και μετά γίνεται έναν κακό και λαλούμε Παναγία μου έγινε κακό. Ναι, τι έκαμες όμως για να το προλάβεις και να με έγινες. Δηλαδή θεωρείς το ότι είναι έτοιμο ένα πράγμα να πάει χ. Διόρθως το πριν να πάει. Διόρθως το πριν να πάει. Εντάξει, τούτον τώρα αγγίζεις κάτι το οποίο λαλούμε πάντα ότι στην Κύπρο πρέπει να θνήσουμε θύματα κάποιες φορές, να γίνει κάτι και μετά να πάρουμε τα μέτρα μας. Κάτι το οποίο γιατί πρέπει να το κάνω το πράγμα, γιατί πρέπει να φτάσω για μένα. Τούτον που μπορώ να καταλάβω και μπορώ να χωνέψω από τους πολιτικούς γενικότερα. Γιατί πρέπει να γίνει έναν κακό και μετά να έρθει να το διορθώσεις. Αφού θωρείς το ότι πάει για μένα, θωρείς την κολοσσίμα και αν τη σκουφίσει. Δεν το περιμένεις. Γιατί να πάω για μένα, αφού είναι να με ακάσει αν πάω. Εντάξει, τούτα ούλα που άκουσε, Λουί, εσέναν έκαμασαι ποτέ να σκεφτείς και της δημοφιλίας, προτέρημα, από τη στιγμή που θέλεις να κάνεις, έκαμασαι ποτέ να σκεφτείς ότι να αναχτείς να ασχοληθώ με την πολιτική. Όχι, δεν πέρασε ποτέ πόνο μου το πράγμα, ούτε θέλω να ασχοληθώ με το άθλημα. Προτιμώ να με εξετοιμάζουν όλοι που γύρω. Εννοείς η πολιτική με ο μικροιωτά, ναι. Και να πέφτω τη νύχτα και μου είμαι ήσυχος, παρά γιατί πολλές φορές μπορεί να παρασυρθείς και να γίνεις ένα με το σύστημα. Έζησες όμως μέσα από την εκπομπή σου ότι που το βήμα που έχεις, ότι έκαμες κάτι καλό και άλλαξε κάτι. Δηλαδή είπες με ένα παράδειγμα πριν που δεν άλλαξε κάτι. Για τη διάβαση. Έτυχε φορά όμως που είπες κάτι το οποίο είδες αποτέλεσμα. Άμεσα όχι. Μακροπρόθεσμα όμως θεωρείς ότι γίνονται βελτιώσεις και κάποια πράγματα τα οποία λαμβάνουν τα υπόψη και παίρνουν τα μηνύματα. Απλώς αρκούν πάρα πολλά. Δηλαδή είναι σιγά σιγά
Χρονοδιακόπτη καθυστέρηση έτσι τον λάλο. Διαδικασίες, μια ιστορία η οποία κουράζει πάρα πολλά. Αλλά εγώ να συνεχίσω να τα λαλώ πώς το δικό μου, άμα μπορώ να πω τα κακώς έχοντα, να το κάνω χωρίς φόβο και χωρίς οποιαδήποτε δέσμευση. Άρα συμφωνείς βασικά που είπες με την άποψη ότι πολλές φορές μπορεί αυτές είναι οι τεχνοκρατικές διαδικασίες, η γραφειοκρατία, αλλά πιστεύεις ότι είναι η βούληση της πολιτικής με ήττα που διορθώνει τα θέματα. Συνδυασμός, Γιώργο. Συνδυασμός. Άρα θα μπορούσε να παρέμβει, για να το καταλάβω καλά, θα μπορούσε να παρέμβει η πολιτική να διορθώσει την γραφειοκρατία και να κάνει τα πράγματα πιο πρακτικά. Όχι όπως κάποτε που είχα ακούσει στο φόρο, έπρεπε να πάει φαξ. Να ενημερώσουν τα τμήματα μεταξύ τους και πρέπει να αντί με email. Είχαμε τα τούτα που διορθωθήκα για να με... Μα γι' αυτό σου λέω ότι τώρα με την τεχνολογία και το πώς προχωρά ο κόσμος και οι διαδικασίες μπορούν να γίνουν πολλά πιο απλά τα πράγματα και να κερδίζεις χρόνο που να μην χρειάζεται το πιάσει τον βουλευτή, πιάσει τον υπουργό, πιάσει τον ένα, πιάσει τον άλλο για να γίνει η δουλειά σου. Γιατί έτσι μάθαμε θέμα. Και στο τέλος της ημέρας είναι το ρουσφέτη. Μα λόγω της μικρής κοινωνίας μάθαμε με τον τρόπο. Δηλαδή, έχεις ένα πρόβλημα, μετά στον τάδε να σε κανονίσει. Πια στον άλλον να σε κανονίσει. Πήγαινε στο εξωτερικό να δούμε αν θα πιέσει τον τάδε να σε κανονίσει. Κανονικά πρέπει να γίνονται αυτόματα. Και να μην χρειαστεί να σε κανονίσει οποιοδήποτε. Τούτο θα έπρεπε να γίνει. Με την. Επειδή πιέζει για την τεχνολογία, η χρήση τη τεχνολογία πιστεύει ότι χρησιμοποιείται επικοδομητικά από του πολιτικού. Πολλές φορές φτάνουν σε άλλον επίπεδο. Θα έπρεπε να χρησιμοποιείται. Αλλά. Θα έπρεπε και είναι ένας τρόπος να προσεγγίσουν την νεολαία. Και να μιλούν με απλή γλώσσα, κατανοητή, χωρίς βαρύδουπες δηλώσεις για να έρθουν πιο κοντά στην νεολαία. Κάποιοι κάνουν το, κάποιοι προσπαθούν να το κάνουν, κάποιοι κάνουν το και γίνονται παραπάνω ρεζίλιν από τη... Αν έπρεπε να δώσεις μια συμβουλή στους Κύπριους πολιτικούς, ναι. Ποια θα ήταν? Να σηκώσουν τα μανίσια πάνω και να δουν πραγματικά τα προβλήματα του κόσμου χωρίς να έχουν στο πίσω μέρος του μυαλού τους εάν θα επανεκλεγούν στις επόμενες βουλευτικές εκλογές. Παρόλο που μπορεί κάποιες αποφάσεις να έχουν πολιτικό κόστος εννοείς. Ακριβώς. Δηλαδή να σπάσουμε ναυκά να κάνουμε μελέτα να το πούμε έτσι. Άμα δει ο κόσμος και καταλάβει ότι τόσο άνθρωπος όντως δουλεύει για το συμφέρον το δικό του και έχει ίδιον όφελος, να κερδίσει μακροχρόνια παρά να χάσει. Αν εσύ ήσουν πολιτικός, ναι. Τι δεν θα έκανες? Το πράγμα. Δεν θα υπόσχομαι τίποτε. Δεν θα υπόσχομαι. Θα σου έλεγα, ενώ πως το γιο μου. Δηλαδή, αν του υποσχεθώ ότι να πάρω Λούνα Πάρκ και να τον πάρω, άντε την πρώτη φορά εντάξει, τη δεύτερη, την τρίτη, μετά θα είμαι απέναντι στο κοπέλι, θα με παίρνει στα σοβαρά. Να πει ο παπάς μου περιπέζει με και να ξεκινήσει μετά που ένα απλό πράγμα όπως το Λούνα Πάρκ, να μην μου έχει εμπιστοσύνη ούτε για άλλον, ούτε για άλλο θέμα. Πόσο χρόνο με Λουί? 14. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα στην πολιτική. Δηλαδή, δεν υποσχεθώ ότι ναι, να σας κάνω το πράγμα και τάσω και δεν γίνεται τίποτε. Έρχεται η φάση που να τη φάεις εννοείται. Τίποτε. Να σηκώσουν μανίσια πάνω και να βουτήσουν να κάνουν πράξεις, έργα και όχι λόγια. Δηλαδή, το πράγμα θέλει ο κόσμος. Να δει τους πολιτικούς ότι όντως ασχολούνται με τα προβλήματα του κόσμου, με την καθημερινότητα. Πάντως το που είπες με την υπόσχεση είναι πολλά καλό παράδειγμα. Εμένα η κόρη μου 4 χρόνια είναι. Λέει μου το καθαρά, άμα της πω κάτι, αφού μου είπες, αφού μου υποσχέθηκες. Ακριβώς. Άρα βασικά είναι μια προέκταση στην ευρύτερη κοινωνία του το πράγμα. Άμα σε δει μια, 2, 3, 5, 10 δεν τυράσει να πουλαλείς, μετά θα σε πάρεις τα σοβαρά μεγαλώνοντας και θα να πει την φάση που πας με, δεν μπορώ να το έχω εμπιστοσύνη. Και είναι χειρότερο πράγμα. Λουί μου, επειδή νομίζω καλύψαμε αρκετά και έπιασα που πιστεύω με την εμπειρία σου διάς σε το podcast που θέλουμε να δημιουργήσουμε, ήθελα να μου πεις λίγο επαγγελματικά τι έπεται. Φτάνουμε στο τέλος της σεζόν. Κοίτα, τελειώνει η τηλεοπτική σεζόν, τώρα 4 Ιουλίου κλείουμε. Το επόμενο project που έχω υπόψη μου στην Κύπρο είναι το Young Comedians, όπου θα έχω μια ευκαιρία μέσα σε έναν τετράμινο να έχω γύρω στους 10-12 έφηβους, 14 με 18 χρονών,
για να τους δείξω και ούλα που έμαθα εγώ που μόνος μου, που μου έδειξε κανένας. Σαν σεμινάριο, ας πούμε. Σαν σεμινάριο, θα είναι σαν ακαδημία, είναι Young Comedians ονομάζεται, που να τους μάθω το industry. Και όταν λέω το industry, όχι μόνο πώς γράφεται ένα αστείο, πώς δημιουργείται μια παράσταση, γενικά, γιατί πρέπει να πιάσουν το μικρόφωνο και άλλο μικρόφωνο να κάνουν. Και τεχνικά θέματα. Ναι, γιατί πρέπει να πας σε τον χώρο και όχι σε εκείνον τον χώρο. Πώς μπορείς να εξασφαλίσεις χορηγίες, πώς μπορείς να κάνεις expose την παράσταση σου για να φτάσεις στον κόσμο. Δηλαδή, όλα τα πράγματα που έμαθα εγώ που μόνος μου, τρώντας τα μούτρα μου πολλές φορές, να τα δώσω παρακάτω, γιατί ξέρεις, είναι ένα πράγμα το οποίο πρέπει να κρατάς πράγματα για σένα. Πρέπει να τα δώσεις πίσω. Πρέπει να τα δώσεις πίσω. Δηλαδή, περάσαν τα χρόνια που λαλούσα, θα πω την τέχνη μου σε τούτο. Αν πας και μάθει την και όχι, να πεις την τέχνη σου, να την μάθει για να την κρατήσεις ζωντανή και να την εξελίξεις όλας. Και μπορεί ο μαθητής να ξεπεράσει ο δάσκαλο. Ακριβώς. Και είναι πιο ωραίο πράγμα. Άρα το πράγμα θέλω να το δώσω πίσω εγώ. Άρα σκίσου να ασχοληθείς με έφηβους μικρούς. Πάρα πολλά. Τούτο είναι το ένα και ξεκινώ ξανά παραστάσεις στην Αθήνα από τον Οκτώβριο επί εβδομαδιαίας βάσης. Που είναι ένα άλλο μεγάλο κεφάλαιο, το ότι ένας Κύπριος πάει για τακτικές παραστάσεις στην. Ξανακάμες το όμως. Συνέχεια από το. Απλώς τώρα, πιο παλιά ήταν πάω να κάνω μια παράσταση, δύο παραστάσεις, μια-δυο φορές το χρόνο, τώρα είναι συνεχόμενες όμως. Δηλαδή, συστηματικά δηλαδή. Κάθε Τετάρτη μου τον Οκτώβριο. Δεν είναι επηρεάσει το δικό μου να με σε θεωρούμε. Όχι, καθόλου. Έναν Τετάρτη, η εκπομπή γύριζε Τρίτη. Άρα να σε εντάξει την Παρασκευή, γιατί να τους πείσω για τους πολιτικούς να τους παρακολουθούν οι μητσοί, γιατί να τους διούν υλικό. Μα οι ασκήσεις, ας το πω, δεν θα έχει να κάνει μόνο με κοινωνικά φαινόμενα ή κάτι άλλο, θα είναι και πολιτικά. Γιατί πρέπει να μάθουμε και κάποια πράγματα. Πάντως είναι ωραίο το ότι ασχολείσαι έτσι και θεωρώ ότι και η εκπαίδευση είναι καλά να το μεταφέρεις κάτω. Γιατί είναι ωραίο όταν βλέπεις τον άλλον που έκαμε ο ίδιος, επέτυχε. Και μπορεί να τον ανεβάζεις το ψηλά στην εκτίμηση. Το να έρχεται ο άνθρωπος να σου μεταφέρει τις γνώσεις του, θεωρώ μόνο να κερδίσουν οι έφηβοι έχουν. Και που τη στιγμή που το νιώθεις να το κάνεις, νομίζω έχουν να κερδίσουν όσο να έρθουν να παρακολουθήσουν. Εγώ μου θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολλά που μας κάνεις ποδαρικό. Καλή επιτυχία για τη νέα σεζόν με τα νέα project που έχεις να κάνεις και για τη νέα σεζόν που να ξεκινήσεις. Εγώ να σε ευχαριστήσω ξανά άλλη μια φορά. Ελπίζω να ήταν επικοδομητικός ο διάλογος, γιατί χάρηκα τον, γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος γίνεται δέχτης των εισηγήσεων πολλές φορές που εμείς εθώρουμε. Έρχονται φαντάζομαι και εισηγήσεις που κάτω τις οποίες παρουσιάζεις, έχει μια πιο σφαιρική εικόνα στο πώς πρέπει να είναι η πολιτική. Και αν θέλουμε πραγματικά να εξισώσουμε την πολιτική, όπως είναι και το podcast με τους πολίτες, θα πρέπει να ακούσουμε τους ανθρώπους που δέχονται αυθεντικά τις εισηγήσεις. Σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ και σε εσένα καλή επιτυχία στο ότι να κάνεις, θα είμαστε σε επαφή. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.